Έλα, καλησπέρα σε όλες τις start της βραδιάς. Σήμερα πάω στο στούντιο να γράψω το track. Αλλά τι σκέφτηκα, μάγκες. Λοιπόν, ο στόχος για αυτό το track είναι να γράψω το χειρότερο track της καριέρας μου. Θέλω όταν έχω παιδιά να τους λέω το χειρότερο track στην καριέρα μου. Το εμπνεύστηκα από τη Φουρέιρα. Έτσι. Γιατί σκέφτηκα μην γράψω καμία κομματάρα κατά λάθος και με ερωτευτεί. Και μετά πρέπει να κάνω και το ψυχικό, να της πατήσω και κανένα πούτσα. Έτσι. Μαλακή, εντάξει, όχι ότι δεν έμπαινα. Αρκεί να μην τραγουδάει, εντάξει. Αν δεν τραγουδάει, πάρε με τηλέφωνο μωρό μου, πάρε. Λοιπόν, φτιάξτε το χειρότερο cover art που έχει υπάρξει ever και στείλτε το μου στο email. Το track θα λέγεται Staruba, S-T-A-R-U-B-A. Οκ, το έχουμε ρε, το έχουμε. Το χειρότερο ever. Πήγα στο στούντιο χθες, κράτησα την υπόσχεσή μου. Λόγω τιμής έκανα ό,τι χειρότερο μπορούσα. Σκατά, ό,τι πέρναγε από το χέρι μου πιο σκατά να κάνω, το έκανα. Κράτησα την υπόσχεσή μου, γι' αυτό δεν σας βάζω καν snippet να ακούσετε. Θα το σκάσω με τη μία για να σας αποδείξω ότι κρατά το λόγο. Μαλάκες, μη τυχόν επειδή είναι μόδα να διαφωνείτε μαζί μου πείτε ότι γαμάει. Έτσι. Αυτή τη φορά θα συμφωνήσουμε όλοι μαζί στο ίδιο πράγμα. Είναι για τον Μπούτσο. Έτσι, μια φορά να συμφωνήσουμε όλοι. Έτσι. Μη μου κάνετε μαλάκες. Φανταστείτε να σου πει γκόμενα πάνω στο σεξ η μίσταρ της βραδιάς. Πες μωρή τι μου κάνεις μάνα μου, τι η μίσταρ της βραδιάς. Τα καταφέραμε ρε, φτιάξαμε το χειρότερο project στην ιστορία της μουσικής. Και το art είναι ότι χειρότερο, το song είναι ότι χειρότερο. Μάγκες, δεν ξέρω τι να σας πω, νιώθω υπερήφανος αυτή τη στιγμή. Νιώθω λες και ανακάλυψα το ρεύμα. Έτσι πρέπει να ένιωσε και ο Τέσλα. Start της βραδιάς challenge. Κάνετε share το Spotify link και πάνω στην μπούτσα κάνετε tag μια start της βραδιάς.